Να ξέρετε ότι είμαι τόσο ψυχαναγκαστική που έχω βάλει νούμεράκια. Με πιάσει να τα δείξω. Πεθαίνω. Τι είναι αυτό που ακούγεται τώρα? Γεια σας, ελπίζω να είστε καλά. Καλώς ήρθατε και πάλι πίσω στο κανάλι μου. Είμαι η Μίλη. Σήμερα έχουμε αγαπημένα Μαΐου. Μπροστά μου έχω ένα σωρό πράγματα τα οποία περίμενα πώς και πώς για να σας τα δείξω. Επίσης δεν έχω μόνο προϊόντα ομορφιάς. Έχω και εφαρμογή που χρησιμοποιώ πολύ τελευταία και έχω και κάτι καινούργια παπούτσια τα οποία έχω λατρέψει και θέλω πώς και πώς να σας τα δείξω. Μην χρονοτριβώ άλλο. Αν σας αρέσουν τα αγαπημένα θέλω να μου κάνετε like, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου αν δεν έχετε ήδη κάνει και πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως. Θα ξεκινήσω με την εφαρμογή που χρησιμοποιώ πάρα πολύ τελευταία και δεν είναι άλλη από το Depop. Το Depop είναι μια εφαρμογή η οποία είναι στη λογική του Instagram και μπορείς να βάλεις μέσα φωτογραφίες από πράγματα τα οποία θέλεις να πουλήσεις, από πράγματα που δεν χρειάζεσαι πια. Εγώ την έχω πάρα πολύ καιρό τη συγκεκριμένη εφαρμογή, αλλά είχα πράγματα μέσα τα οποία σκεφτείτε ότι επειδή δεν έμπαινα είχαν λήξει, είχαν διαγραφεί. Τελευταία άρχισα να τη χρησιμοποιώ γιατί έχω κάνει μια εκαθάριση στην καρνταρόμπα μου, οπότε έχω βρει πράγματα τα οποία είναι πάρα πολύ αγαπημένα, αλλά τα έχω βάλει μία ή δύο φορές, κάποια είναι εντελώς αφόρητα και αποφάσισα έτσι λοιπόν να τα ανακυκλώσω κατά κάποιο τρόπο, να τα μεταπωλήσω. Τα περισσότερα ρούχα που έχω βάλει μέσα είναι κάτω από το 70% της τιμής, είναι απλά ένα συμβολικό ποσό. Από τον καιρό μάλιστα έχω βάλει κάποια πολύ αγαπημένα μου κομμάτια τα οποία σας τα είχα ξαναδείξει και τα αγαπώ πάρα πολύ και είναι από Missguided. Η Artemis Amara ανέβασε ένα βίντεο το οποίο είναι αφιερωμένο στο Depop, μιλάει πάρα πολύ αναλυτικά μέσα γι' αυτό, πώς μπορείτε να κάνετε λογαριασμό, πώς μπορείτε να μεταπωλήσετε ρούχα που δεν χρειάζεστε και τα σχετικά, οπότε θα σας αφήσω link από κάτω να πάτε να το δείτε όσοι ενδιαφέρεστε να χρησιμοποιήσετε αυτή την εφαρμογή. Σε καμία περίπτωση δεν κάνω διαφήμιση στο Depop, απλά επειδή έδειξα στο Insta Stories κάποια ρούχα που έχω ανεβάσει εκεί και με ρωτήσατε πάρα πολλές, αποφάσισα να το αναφέρω γιατί μπορεί να ενδιαφέρεται και κάποια από εσάς να χρησιμοποιήσει την εφαρμογή και να ανεβάσει κάποια πράγματα που δεν χρειάζεται πια. Θα συνεχίσω με παπούτσια και έχω να σας δείξω κάποια πέδιλα τα οποία έχουν γίνει η προέκταση του ποδιού μου. Είναι αυτά εδώ τα clear πέδιλα, είναι ουσιαστικά διάφανα, είναι από αυτό εδώ το υλικό το οποίο είναι πλαστικό, κάτι τέτοιο. Στην αρχή όταν είχαν βγει στη μόδα αυτά τα παπούτσια, τα έβλεπα κάπως περίεργα, τα σνόμπαρα λίγο, αλλά βλέπε έτσι και με την πλήση εγκεφάλου άρχισαν να μ' αρέσουν. Οπότε λέω θέλω να τα δοκιμάσω γιατί ήθελα να έχω στη συλλογή μου κάποια όχι τόσο κλασικά πέδιλα, να είναι λιγάκι πιο μοντέρνα. Και τα αγόρασα από το site που θα σας βάλω από κάτω. Μείνε στα πολυλογώ, έχω καταντήσει η γραφική που φοράει αυτά τα clear πέδιλα. Τα έχω λατρέψει γιατί πάνε με όλα, με ό,τι χρώμα και να το συνδυάσω δεν υπάρχει περίπτωση να μην ταιριάξουν γιατί είναι διάφανα. Επίσης, σε κλασικά ντυσίματα δίνουν έτσι ένα πιο μοντέρνο twist και το πιο σημαντικό για μένα πιστεύω, μακραίνουν πάρα πολύ το πόδι, επειδή είναι διάφανα δεν το κόβουν πουθενά, το δείχνουν τέλειο πραγματικά. Οπότε ναι, σκοπεύω να τα φοράω για πολύ καιρό ακόμα. Προχωράω σε προϊόντα περιποίησης και έχω να σας δείξω αυτό εδώ το καθαριστικό από Beauty Formulas. Σας το είχα δείξει σε ένα haul που είχα κάνει από το site beautybyclub.com. Το συγκεκριμένο λοιπόν έχει γίνει αναπόσπαστο κομμάτι της ρουτίνας μου. Είναι ένα πάρα πολύ οικονομικό καθαριστικό. Έχει μέσα άνθρακα, είναι κατάμαυρο, σας το έχω ξαναδείξει μέσα. Και μου αρέσει γιατί καθαρίζει πάρα πολύ καλά. Όταν το ξεβγάζω μου αφήνει έτσι και μια αίσθηση ελαφριά σαν μέντα, πάρα πολύ ελαφριά, αλλά μου αρέσει γιατί μου δίνει έτσι μια αίσθηση φρεσκάδας. Λόγω του ενεργού άνθρακα που έχει μέσα καθαρίζει πολύ καλά, αλλά δεν τραβάει καθόλου το δέρμα, δεν το αφυδατώνει. Το χρησιμοποιώ το πρωί μόνο του και το βράδυ με το ηλεκτρικό βουτσάκι της Clinique. Οπότε ναι, θα σας πρότεινα αν ψάχνετε ένα οικονομικό καθαριστικό που να κάνει πολύ καλά τη δουλειά του, να ρίξετε μια ματιά σε αυτό. Θα συνεχίσω με μια καταπληκτική μάσκα, την οποία ανυπομονούσα να σας δείξω πραγματικά, την χρησιμοποιώ τους τελευταίους 2-2,5 μήνες φανατικά. Για τη συγκεκριμένη είχα ακούσει πολύ καλά λόγια στο YouTube, αλλά ήμουνα αρκετά σκεπτική. Έλεγα εντάξει, πόσο καλή πια μπορεί να είναι μια καθαριστική μάσκα, μέχρι που μου την πρότεινε η ξαδέρφη μου η Νατάσα. Αν με παρακολουθείτε, ξέρετε ποια είναι η Νατάσα. Και φυσικά μιλάω για την μάσκα από το Body Shop, την Himalayan Charcoal or something. Είναι αυτή εδώ τέλος πάντων. Είναι η καλύτερη καθαριστική μάσκα που έχω δοκιμάσει ποτέ. Καθαρίζει σε βάθος, καθαρίζει πολύ καλά τους πόρους. Δεν έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα σε μάσκα. Όταν τη χρησιμοποιώ και μετά ξεβγάζομαι, πραγματικά στα σημεία που έχω πόρους έχουν ασπρίσει. Δεν ξέρω πώς το κάνει αυτό. Έχει μέσα και ευκάλυπτο και δίνει έτσι μια ωραία αίσθηση. Πώς είναι η αίσθηση της δροσιάς που δίνει η μέντα, κάτι αντίστοιχο δίνει και ο ευκάλυπτος και νιώθω πραγματικά
ότι αυτό το συστατικό ανοίγει τους πόρους, βοηθάει το προϊόν να μπει μέσα και με αυτόν τον τρόπο βγάζει έξω όλο το σμίγμα. Την έχω λατρέψει, σας την προτείνω να την πάρετε χθες. Περνάω σε καλλιτικά και έχω να σας δείξω το concealer από Sephora. Λέγεται High Coverage Concealer και το χρησιμοποιώ πραγματικά ανελιπώς. Το συγκεκριμένο είναι dupe για το Naked Skin της Urban Decay. Έχουν ίδιο απλικατέρ και η φόρμουλά τους είναι, αν όχι ίδια, αρκετά παρόμοια. Μου αρέσει γιατί ενώ έχει πάρα πολύ μεγάλη κάλυψη σαν προϊόν, δεν βαραίνει όμως την περιοχή κάτω από τα μάτια, δεν την ξηραίνει καθόλου. Τα θετικά του επίσης είναι το ότι έχει πάρα πολλές αποχρώσεις, οπότε δεν υπάρχει περίπτωση να μην βρείτε κάτι να σας ταιριάζει. Και θεωρώ ότι για την τιμή του είναι ένα πάρα πολύ καλό concealer. Συνεχίζω με το πολύ αγαπημένο foundation της Tarte, το Rainforest of the Sea. Σας είχα κάνει και πρώτες εντυπώσεις στο συγκεκριμένο. Το προϊόν αυτό έχει πραγματικά ό,τι θέλω σε ένα foundation. Έχει καλή κάλυψη, αλλά δεν είναι καθόλου βαρύ, είναι λεπτόρευστο σαν νερό. Όταν το δουλέψεις καλά μέσα στο δέρμα, γίνεται πάρα πολύ φυσικό το αποτέλεσμα και μπλεντάρεται πολύ ωραία πάνω στο πρόσωπο. Το μόνο αρνητικό που έχει το συγκεκριμένο, και σας το είχα πει εξ αρχής, είναι η αντλία του. Πραγματικά δεν δουλεύει με κανένα τρόπο, με κανένα. Ξέρω πως δουλεύουν οι αντλίες, αλλά η συγκεκριμένη δυστυχώς δεν δουλεύει. Το προϊόν μέσα είναι πολύ πυκτό για το συγκεκριμένο απλικατέρ, οπότε είναι ένα μεγάλο μείον γιατί είναι ένα αρκετά ακριβό προϊόν. Παρ' όλα αυτά μου αρέσει τόσο πολύ σαν foundation που έχω καταλήξει να το παραβλέπω και έχει μπει στα αγαπημένα μου. Συνεχίζω με contouring και έχω να σας δείξω αυτό εδώ το combo από Golden Rose. Σας είχα κάνει και ένα βίντεο αφιερωμένο στην Golden Rose με review για διάφορα προϊόντα. Θα σας το αφήσω στο τέλος αυτού του βίντεο αν θέλετε να το τσεκάρετε. Τα συγκεκριμένα που έχω λατρέψει ιδιαιτέρως αυτό το καιρό είναι αυτή εδώ η παλέτα για κοψίματα που έχει μέσα bronzer ψυχρό για κοψίματα, bronzer πιο θερμό για να ζεσταίνουμε το πρόσωπό μας και πούδρα σεταρίσματος για το concealer και για να δίνει φως. Η συγκεκριμένη παλέτα έχει γίνει ένα απόσπαστο κομμάτι της ρουτίνας μου τελευταία. Μου αρέσουν οι πούδρες πάρα πολύ, ο τρόπος που δουλεύονται, ο τρόπος που μπλεντάρονται και σβήνουν μέσα στο δέρμα. Μου αρέσουν γιατί είναι όλες μαζί μαζεμένες και δεν χρειάζεται να ψάχνω άλλη πούδρα σεταρίσματος, άλλο bronzer για κοψίματα. Τα έχω όλα εδώ. Το παίρνω και στο necessaire μου σε περίπτωση που είμαι εκτός σπιτιού και το συνδυάζω με αυτό εδώ το πινέλο, το οποίο είναι ακριβές dupe για το πινέλο Aita της NARS. Είναι για μένα το τέλειο εργαλείο για τα κοψίματα, ταιριάζει ακριβώς στις γραμμές μου και με βοηθάει να έχω ένα φυσικό αποτέλεσμα. Όπως σας έχω ξαναπεί, κάνει τη διαδικασία πάρα πολύ εύκολη. Πιστεύω και δύο αριστερά χέρια να είχα θα μπορούσα να κάνω κοψίματα με το συγκεκριμένο πινέλο. Οπότε ναι, το αγαπώ. Έχω ένα σωρό πινέλα για κοψίματα και πραγματικά τα έχω αφήσει στην άκρη και χρησιμοποιώ μόνο αυτό. Προχωράω σε ρουζάκια και έχω πρώτα απ' όλα να σας δείξω αυτήν εδώ την παλέτα από Maybelline. Λέγεται Master Blush Color and Highlighting Kit. Έχει μέσα όλα μου τα αγαπημένα χρώματα σε ρούζ και ένα highlighter. Το συγκεκριμένο μάλιστα το θεωρώ και dupe για το κοραλίστα της Benefit και όσοι με παρακολουθείτε ξέρετε ότι λατρεύω το κοραλίστα. Η συγκεκριμένη παλέτα είναι η μοναδική στην οποία καταφεύγω για να κάνω το μακιγιάζ μου κάθε μέρα. Έχουν πάρα πολύ έντονη απόδοση, οπότε σε αυτό το κομμάτι ίσως θέλει και λίγο προσοχή. Παρ' όλα αυτά ελέγχεται, βάζοντας μικρότερη ποσότητα στο πινέλο έχω ένα πιο ελαφρύ αποτέλεσμα, βάζοντας περισσότερη έχω πιο έντονο αποτέλεσμα. Μου αρέσει πολύ και το τελείωμά τους, το οποίο θα έλεγα ότι είναι λιγάκι σατινέ και όπως σας έχω πει το θεωρώ πολύ κολακευτικό αυτό για τα μάγουλα και επίσης τα χρησιμοποιώ και για σκιές. Το επόμενο ρούζ που έχω να σας δείξω είναι το Balm Springs από την εταιρεία The Balm. Μου αρέσει γιατί είναι ίσως το μοναδικό ρούζ που έχω βρει, το οποίο μένει για πάρα πολλές ώρες πάνω στα μάγουλα. Όταν θέλω λοιπόν ένα ρούζ το οποίο θα μου κρατήσει πολλές ώρες, χρησιμοποιώ το συγκεκριμένο και δεν με έχει απογοητεύσει ποτέ. Εκτός αυτού μου αρέσει και η αποχρωσή του, είναι και λίγο ροζ και λίγο ροδακινή, επομένως ταιριάζει με όλα τα μακιγιάζ. Οπότε αν ψάχνετε ένα long wearing rouge, σας προτείνω να ρίξετε μια ματιά στα rouge της The Balm. Τώρα θα περάσω στην παλέτα η οποία έχει κάνει στην άκρη όλες τις άλλες που έχω στη συλλογή μου και πραγματικά χρησιμοποιώ μόνο αυτή και δεν είναι άλλη από την 350 της Morphe. Έχει όλα μου τα αγαπημένα χρώματα μέσα, όλα αυτά τα θερμά, τα καφέ, τα rose gold είναι πραγματικά τέλεια. Η φόρμουλά τους, τι να πω, βάζει κάτω πραγματικά πάρα πολύ ακριβές εταιρείες. Δεν θα πω πολλά, όπως έχω ξαναναφέρει, η συγκεκριμένη παλέτα είναι value for money. Αν σκέφτεστε να αγοράσετε μια παλέτα Morphe, μην το σκέφτεστε, απλά αγοράστε μια παλέτα Morphe
Και επειδή με ρωτάτε πάρα πολλές φορές από πού την έχω πάρει από το Cult Beauty. Αυτή τη στιγμή η συγκεκριμένη δεν είναι διαθέσιμη, έχει άλλες παλέτες διαθέσιμες, αλλά μπορείτε να βάλετε το email σας και θα σας ειδοποιήσουν όταν την έχουν ξανά in stock. Τελευταίο προϊόν λοιπόν είναι το υγρό κραγιόν από Jeffree Star στην απόχρωση αντρότζινη. Για την απόχρωση δεν θα πω πολλά, είναι νομίζω η τέλεια για μένα. Είναι και nude, έχει και λίγο mauve μέσα. Πραγματικά είναι πολύ ιδιαίτερη, αλλά παρόλα αυτά ταιριάζει με όλα. Αυτό όμως που είναι αποκάλυψη για μένα είναι η φόρμουλά του. Ξέρετε ότι έχω δοκιμάσει πάρα πολλά υγρά κραγιόν. Είναι η μοναδική φόρμουλα που μου κάθεται τέλεια. Δεν κάνει τρίματα καθόλου, μπορείς να το χτίσεις όσο θες. Κρατάει πάρα πολλές ώρες, έχει επιβιώσει και από φαγητό και από λαδερό φαγητό. Οπότε δεν ξέρω, είναι νομίζω το κραγιόν που έχει κάτσει τέλεια πάνω μου. Να σας πω ότι δεν μυρίζει και πολύ ωραία. Γενικά ο Jeffree δεν βάζει εσάν στα καλλιτικά του. Παρ' όλα αυτά δεν με νοιάζει καθόλου, το παραβλέπω. Είναι νομίζω από τα καλύτερα υγρά κραγιόν ever. Επιτέλους ήρθε η ώρα να κλείσει αυτό το βίντεο. Δεν έχω ιδέα τι θα κάνω στο μοντάζ, βοήθειά μου. Ελπίζω να σας άρεσε, να σας έδωσα έτσι ιδέες για καινούργια προϊόντα. Θέλω όπως πάντα να μου πείτε τα δικά σας αγαπημένα προϊόντα αυτόν τον καιρό. Ξέρετε ότι γι' αυτό ζω, για να μαθαίνω καινούργια προϊόντα. Ακολουθήστε με στα social media, θα με βρείτε στο Facebook, στο Snapchat, στο Instagram και φυσικά στο Depop όπως σας είπα. Στο Instagram είμαι αρκετά ενεργή, οπότε αν θέλετε να μαθαίνετε feedback για προϊόντα που σας έχω δείξει, καινούργια προϊόντα ή διαγωνισμούς, ακολουθήστε με εκεί, γιατί στα βίντεο ίσως αργεί κάποιο προϊόν να φτάσει. Αυτά από μένα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς τα λέμε πολύ σύντομα. Φιλάκια πολλά!